Βγες να άσφαλτο ρε. Έτσι εδώ ξεκινά. Ω, άντε για. Τι λες ρε, ξέρω να τα κάνω αυτά εγώ. Άντε για. Δεν ήξερες. Πάρε κανένα που δεν έβαλε. Δεν έβαλε λέει, αλλά δεν έχει βρει ακόμα. Δεν προσπεράσω. Κάτσε κάνω καμία προσπέραση. Φύγε την τύχη μου τέλειο Βάσια, δεν έχεις. Φόρσε. Δες πώς έχεις, Φόρσε. Άντε και εδώ το σειρά. Μόνοι. Έλα πιάσε με. Δεν κάνω μου βγαίνεις κιόλας. Φύγε μου γύχνω. Μόνο προσπεράζεται κανείς. Σταμάτα ρε, άμα το μάθω το αμάξι θα κάνω ρε. Ναι, σιγά, λες που παίζει underground με το μάθω αμάξι. Δες μαλάκα πώς πάει. Βάσε τι τσιό, παμπαντζέλα. Ναι ρε και πίστευε. Και λίγα ρε μαλάκα. Το κόλλησε αυτό ρε. Πήγαινες έτσι. M3. Αμέσως γύριζε ρε, αμέσως. Θέλω να πάω. Όπα. Ναι, φταίει. Πάμε να πάρουμε τα μάτια. Όπα, όμως δεν πας από εδώ. Δεν πας από εδώ. Εδώ πρέπει να πας. Σπούδες να πας. Α, ναι! Ευθεία έτσι. Στη δεύτερη πόλη, ρε. Αφού είναι τερματισμένος. Θα πίσω κούνα μαλάκι τον πατσικό. Και καλά δεν εξέψηκε. Δεν χαλάει ρε, τι έλεγε, ο Λαμπορκίνη χαλάει ρε. Χαλάει Λαμπορκίνη. Ναι, πάνε στα αλήθεια τρακαρέτε ένα μάνα και να σου πω εγώ. Άλλος αλήθεια εδώ πέρα χαλάει. Δεν τίσου. Κάτσε. Έχεις το κάνω. Ναι. Ανάποδα πας. Δες τι να κάνει ρε. Δες με κυνηγάει. Για να σου τρακάρει. Ήταν χαμηλό. Να σε έφτασες εκεί που θες να πας. Δεξιά. Έτσι δεν φτάνει. Τι κάνει ρε. Κάτσε να δω που κάνει. Μπάσταρδε φάκα. Έτσι φυσικά που πήγες. Αριστερά θα πάω ρε. Δες τη μηχανή. Έχουν υπάρξει εδώ. Θα βρούμε τώρα εδώ μέσα ρε. Κάτσε. Κάτσε όχι. Σε κάνα τέτοιο ρε. Σε κάμια τέτοια χουνιά πρέπει να μπούμε. Να εδώ. Τα κυριλάτα παρκαρισμένα. Όχι, όχι. Όχι. Σε κάτι. Δες λιμουζίνα είσαι όχι. Εμένα θα μπάδιζε. Τι ασημάς. Κάτι τώρα λογικά πρέπει να έρθει κάποιο. M3. Πότε όταν μπαίνεις ρε. Α, που τι χάλωσε ο καπός. Πώς και έτσι. Τράβησε λίγο. Τώρα σε λίγο θα βρούμε κάνα M3 ρε. Κάτσε. Θα του τσάει όχι. Da, δεις τι κολλιές μαλάκα κάνει το M3. Εκείνο είναι η καύλα. Και από εδώ αριστερά πάμε καλή. Τι έκανε ρε. Δεν ακούμπησε το δεις πως πέταξε. Αφού πάνω στροφή την ζυγάζει. Ναι ρε. Εκεί λογικό να πετάξει. Τώρα εγώ θα... Πού ανεβαίνεις. Πού πας στο Παχταράο. Σίγουρα θα έχει ένα πέταγμα εδώ ρε. Να το. Τι η πυραμίδα. Τι είναι αυτό. Τι άμαξε αυτό. GTP.
Ναι, βρε. Αχ, ανεβαίνει στην πυραμίδα, ένα μπράβο, μπορεί να ανέβει. Να μου το πει. Είσαι εδώ. Μη ρε γαμώτα, άμα καθόταν έτσι. Το... Εύω. Εύω. Σταμάτα εδώ. Οχτώ. Άνοιξε το πάνω το enter και τελείωσε η υπόθεση. Το 8 είναι αυτό. Δεν έχει νήτρο. Θες να έχει νήτρο?